Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του White in Black. Σήμερα το θέμα είναι αρκετά ιδιαίτερο και πιστεύω ότι έχετε ήδη καταλάβει από τον τίτλο ότι σχετίζεται με τις διατροφικές διαταραχές. Σήμερα θέλω να σας περιγράψω πώς έζησα εγώ κάποιες διατροφικές διαταραχές. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας την ιστορία μου, γιατί είναι κάτι που συμβαίνει γύρω μας και πολύ λίγες περιπτώσεις είναι που τις καταλαβαίνουμε. Τις πιο πολλές φορές, αν καταλάβουμε ότι κάτι τέτοιο συμβαίνει σε κάποιον κοντινό μας άνθρωπο ή ακόμα και σε εμάς, δεν ξέρουμε καν πώς πρέπει να το διαχειριστούμε. Δεν ξέρουμε καν πώς πρέπει να αντιδράσουμε. Κατά την άποψή μου, αυτές οι διαταραχές δεν έχουν να κάνουν ούτε με την ηλικία, ούτε με το εισόδημα, ούτε με τη μόρφωση. Έχουν να κάνουν αποκλειστικά με την αυτοπεποίθηση, το σεβασμό που δείχνεις στον εαυτό σου και την αυτοεκτίμηση. Και κατά την άποψή μου μπορεί να συμβεί σε όλους. Ας ξεκινήσω όμως με τη δική μου ιστορία. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ήμουν ένα κοριτσάκι και ύστερα μια κοπέλα, αρκετά χαμηλών τόνων, αρκετά συμπαθητική και ταυτόχρονα αδιάφορη. Δεν ήμουν η κούκλα του σχολείου, δεν ήμουν η διάσημη του σχολείου, δεν είχα το τέλειο ντύσιμο, δεν είχα το τέλειο σώμα, τα τέλεια μαλλιά, δεν είχα το τέλειο χιούμορ. Δεν ήμουν αυτή που ήθελαν όλοι να κάνουν παρέα μαζί της, αλλά παράλληλα δεν ήμουν και αυτή που με το που πλησίαζε σε κάποια παρέα όλοι εξαφανίζονταν. Ποτέ δεν ένιωσα μειονεκτικά κατά τη διάρκεια των σχολικών μου χρόνων. Μέχρι που ήμουν χαρούμενη, μπορώ να πω, που πέρναγα έτσι κάπως αδιάφορη, γιατί μπορούσα να κάνω ό,τι θέλω. Είχα την παρέα μου, η οποία δεν ήταν η top παρέα του σχολείου σε θέμα διασημότητας, φήμης κτλ. Αλλά εμένα με κάλυπτε 100% και πέρναγα τέλεια. Αυτό μου έφτανε. Επίσης, ποτέ δεν περιόρισα τον εαυτό μου σε θέματα φαγητού. Μου άρεσε να τρώω και έτρωγα. Ποτέ δεν σκέφτηκα μέχρι τα 18 μου τη λέξη δίαιτα. Είχα συμβιβαστεί με το θέμα το σώμα μου. Ήμουν γύρω στα 58 με 60 κιλά, φορούσα medium και ήμουν ok με αυτό. Επίσης, μέχρι την τρίτη λυκείου ασχολούμουν με τον αθλητισμό 2-3 φορές την εβδομάδα. Τόσο όσο δηλαδή ώστε να μπορώ να τρώω κανονικά, χωρίς να κάνω δίαιτες κτλ. Και να μην παίρνω κι άλλα κιλά. Να μένω σταθερή. Στην τρίτη λυκείου όμως, πριν τις Πανελλήνιες, σταμάτησα τον αθλητισμό, σταμάτησα τα πάντα. Το μόνο που έκανα ήταν σπίτι, σχολείο, σπίτι, φροντιστήριο, σπίτι. Εκείνη την περίοδο η μητέρα μου ήταν πάρα πολύ αγχωμένη. Μπορώ να πω και πιο πολύ αγχωμένη από ότι εγώ για τις εξετάσεις. Ήθελε να με κάνει χαρούμενη, να μου δίνει ενέργεια και μαγείρευε πάρα πολύ. Μαγείρευε πολύ νόστιμα φαγητά, πολύ παχυντικά φαγητά και εγώ έτρωγα. Μέχρι που έφτασε το τέλος της τρίτης λυκείου, οι Πανελλήνιες, και εγώ να είμαι 4 με 5 κιλά παραπάνω. Έτσι από το medium πήγα σιγά σιγά προς το large. Στην τρίτη λυκείου τελείωσα με μένα να είμαι γύρω στα 64 κιλά. Ακόμα και τότε δεν με νοιάζει που είχα παραπάνω κιλά από το ιδανικό σώμα σύμφωνα με την κοινωνία και τα πρότυπα μόδας. Ακόμα και τότε δεν σκέφτηκα τη λέξη δίαιτα. Σε αυτό βέβαια μπορεί να ευθύνεται και το γεγονός ότι γενικά η εφηβεία μου εμένα άργησε. Δηλαδή μέχρι τα 18 μου ένιωθα παιδί. Δεν είχα πάρει χαμπάρι του τι γίνεται στην εφηβεία, όλα αυτά που ζουν τα άλλα παιδιά. Εμένα όλο αυτό ξεκίνησε μετά το 18. Άρχισα να νιώθω γυναίκα από παιδί, άρχισα να βλέπω το σώμα μου να αλλάζει, άρχισα να θέλω να αρέσω, να προσέχω λίγο περισσότερο τον εαυτό μου. Τελειώνω λοιπόν το καλοκαίρι μετά την τρίτη λυκείου, μαθαίνω ότι έχω περάσει στην Πάτρα, μετακομίζω και ο πρώτος χρόνος μου, που είναι ουσιαστικά μια προσαρμογή στην καινούργια ζωή και στο πώς μπορείς να ζήσεις μόνος σου, ανεξάρτητος, ελεύθερος, κάνεις ό,τι θέλεις, με βρήκε με μια χάλια διατροφή. Να τρώω έτοιμα πράγματα, να τρώω πολύ απ' έξω, να αγοράζω από το σούπερ μάρκετ κατεψυγμένα προϊόντα αμφιβόλου ποιότητας, καθόλου φρούτα, καθόλου λαχανικά, φουλ γλυκά, καμία στέρηση η Σοφία, και έτσι πέρασε περίπου ένας χρόνος. Το τέλος του πρώτου έτους. Σε αυτό το σημείο να πω ότι ποτέ δεν είχαμε ζυγαριά ούτε στο σπίτι μου στην Αθήνα, ούτε στην Πάτρα στο σπίτι μου είχα ζυγαριά. Γύρω στο τέλος του πρώτου έτους στην Πάτρα πάω στο σπίτι μιας φίλης μου, βλέπω ζυγαριά, τη λέω ζυγιστό. Είχα να ζυγιστώ μήνες. Και ανεβαίνω στη ζυγαριά και βλέπω 69 κιλά. Και είναι το σοκ. Είναι το πρώτο χαστούκι. Είναι η στιγμή που ξεκινήσαν όλα. Επειδή, όπως σας είπα, ποτέ δεν με είχε απασχολήσει το θέμα σώμα και διατροφή, δεν ήξερα πώς να το χειριστώ, δεν ήξερα τι να κάνω. Λεφτά για να πάω σε κάποιον ειδικό διατροφολόγο δεν υπήρχαν. Οπότε το προφανές ήταν ότι άρχισα να ψάχνω στο ίντερνετ για δίαιτες. Πρώτη φορά στα 19 μου έψαχνα για δίαιτες. Επίσης θέλω να τονίσω ότι κανένας από τον κύκλο μου τότε δεν μου είχε πει ότι είσαι χοντρή, πρέπει να δυνατήσεις, πως είσαι έτσι, πρόσεχε, ούτε οι φίλοι μου, η οικογένειά μου, οι συμφοιτητές μου, το αγόρι μου τότε, κανένας. Ήταν απλά ότι συνειδητοποίησε η Σοφία ότι κάτι δεν της αρέσει επάνω της και άρχισε το μυαλό να παίρνει ανάποδες στροφές.
Άρχισα λοιπόν να ψάχνω τις πιο δραστικές δίαιτες που μπορούσα να βρω στο ίντερνετ, γιατί ήμουν αρκετά ανυπόμονη. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα, έχανα 5 κιλά, έπαιρνα 3, έχανα 4, έπαιρνα 2 και κάπως έτσι πέρασε ένα 9 μήνο ακόμα με το να έχω καταφέρει να χάσω συνολικά 5 κιλά. Τα 5 κιλά αυτά βέβαια τα έχασα με μια διατροφή ό,τι να είναι. Τη μια μέρα δεν έτρωγα τίποτα, την άλλη έτρωγα full, την άλλη έτρωγα μια φορά την ημέρα. Κανένα πρόγραμμα, κανένας προγραμματισμός, καθόλου σωστή διατροφή. Όπως και να έχει όμως, ξεκίνησα να χάνω, άρχισα να νιώθω χαρούμενη, να αγαπώ ξανά τον εαυτό μου. Όσο περνούσε καιρός, ψαχνόμουν ακόμα περισσότερο με μεθόδους απώλειας βάρους. Έτσι πέρασε ακόμα ένα τρίμηνο, έχασα άλλα 2 κιλά και ξεκίνησε να πλησιάζει το καλοκαίρι. Τότε παρατήρησα ότι σταμάτησα να χάνω για κάποιο λόγο κιλά. Ενώ δεν άλλαξα τίποτα στον τρόπο διατροφής μου και ζωής μου γενικά, σταμάτησα να χάνω. Και αρχίζω να ψάχνω καινούριες μεθόδους και βλέπω ότι πρέπει να αρχίσω και γυμναστική. Γράφουμε στο γυμναστήριο, αρχίζω να τρώω και όσο πιο υγιεινές τροφές γίνεται. Χάνω άλλα 2 κιλά με αυτόν τον τρόπο. Και φτάνω στα 58 κιλά. Έλα όμως που είμαι τεμπέλα και αποφάσισα ότι το γυμναστήριο το βαριέμαι και είναι για 50 ευρώ το μήνα. Οπότε σκέφτηκα, αφού τόσο καιρό χάνεις κιλά μόνο με τη διατροφή σου. Έχεις χάσει 10 κιλά μόνο ουσιαστικά με διατροφή. Τα τελευταία 2 ήταν με τη βοήθεια της γυμναστικής. Γιατί να μην μπορείς να συνεχίσεις να χάνεις μόνο με διατροφή. Και έτσι σταμάτησα το γυμναστήριο. Είχα φτάσει στα κιλά που ήμουνα πριν τις Πανελλήνιες. Παρ' όλα αυτά, ποτέ δεν μου πέρασε από το μυαλό να σταματήσει όλη αυτή η προσπάθεια και να ξεκινήσει ίσως η συντήρηση. Όλοι είχαν αρχίσει να μου λένε μπράβο, πόσο δυνάτησες έτσι και πόσο ομόρφινες και πόσο σου πηγαίνει και μπράβο και μπράβο και μπράβο. Και εγώ άρχισα να σκέφτομαι ότι μου λένε μπράβο τώρα. Και να μου λένε τώρα μπράβο, σκέψου τι θα μου λένε άμα χάσω κι άλλα κιλά. Είχε φτάσει το μυαλό να σκέφτεται ότι όσο πιο πολλά κιλά χάσω, τόσο πιο όμορφη θα είμαι, τόσο πιο πολύ θα αρέσω στους άλλους. Περνάει εκείνο το καλοκαίρι, δεν έχασα καθόλου βάρος, καθώς ήμουνα με την οικογένειά μου, η μητέρα μου μαγείρευε, εγώ έτρωγα, όλα καλά. Έρχεται το φθινόπωρο, γυρίζω στην Πάτρα και εκείνο που αρχίζω και θυμώνω με τον εαυτό μου που πέρασα το καλοκαίρι χωρίς να έχω χάσει κανένα κιλό, που σταμάτησα την προσπάθεια και ξεκινάω να βρω τι έχω κάνει λάθος. Άρχισα να διαβάζω για θερμίδες, για σωστές μεθόδους διατροφής, για ομάδα τροφών και τη συχνότητα που πρέπει να τις καταναλώνουμε, καθώς ακόμα και τους κατάλληλους συνδυασμούς τροφών. Γύρευα όσο πιο υγιεινά μπορούσα. Ξεκίνησα να μετράω θερμίδες και ποσότητες, κάτι που μέχρι τότε δεν είχα κάνει ποτέ. Ξεκίνησα να μετράω τις θερμίδες που καταναλώνω με την καθημερινή μου δραστηριότητα και τις θερμίδες που καταναλώνει το σώμα μου για τις λειτουργίες του. Υπολόγισα πόσες θερμίδες πρέπει να καταναλώνω καθημερινά και πόσες να καίω καθημερινά, έτσι ώστε να χάνω 1 κιλό την εβδομάδα. Ξεκίνησα οι μετακινήσεις μου να γίνονται αποκλειστικά με ποδήλατο, έτσι ώστε να μπορώ να καίω και από εκεί θερμίδες. Ακόμα αποφάσισα ότι κάθε μέρα που θα έτρωγα λίγο παραπάνω από τα όρια που είχα βάλει στον εαυτό μου, θα έπαιρνα το ποδήλατο και θα έκανα τεράστιες βόλτες, έτσι ώστε να κάψω αυτό το παραπάνω που μπορεί να έφαγα. Ζυγιζόμουν κάθε μέρα και πολλές μέρες με έπιανε η μονή και ζυγιζόμουν πάνω από μία φορά. Μετά το φαγητό, με το που ξύπναγα, αφού του είχα πάει τουαλέτα, το βράδυ πριν κοιμηθώ και αρχίσει η τρέλα. Το πρώτο καιρό η τροφή μου ήταν απλά πάρα πολύ υγιεινή. Δεν κατανάλωνα σχεδόν καθόλου λιπαρά και αν κατανάλωνα λιπαρά όπως γιαούρτι, γάλα κτλ. Επέλεγα πάντα να είναι 2%. Σιγά σιγά που παίρνει και καιρός, εγώ σταμάτησα να τρώω κρέας. Γιατί άρχισα να σκέφτομαι ότι μια μικρή ποσότητα κρέατος περιέχει τις ίδιες θερμίδες που περιέχει μια μεγάλη ποσότητα λαχανικών. Έτσι επέλεγα να τρώω τα λαχανικά που με φούσκωναν και ένιωθα μεγαλύτερο κορεσμό. Έκοψα τη ζάχαρη που τόσο πολύ αγαπούσα. Στην τσάντα μου πάντα θα έβρισκα ταμπλέτες ζαχαρίνης. Ο καφές είχε φτάσει να είναι το αγαπημένο μου γεύμα, καθώς είχα αντικαταστήσει τη ζάχαρη με τη ζαχαρίνη, η γεύση έμοιαζε πολύ και ο καφές μου θύμιζε ζωή χωρίς δίαιτα. Εκείνη την περίοδο ήταν που ξεκίνησα να καπνίζω πιο πολύ από ποτέ. Είχα ξεκινήσει την κακιά συνήθεια να καπνίζω παράλληλα με το φαγητό, με το σκεπτικό να καθυστερώ τη διαδικασία, έτσι ώστε ο εγκέφαλος να προλάβει να πάρει το μήνυμα του κορεσμού. Και έτσι να φάω λιγότερο φαγητό. Μέσα σε αυτό το τρίμηνο έχασα άλλα 5 κιλά, ήμουν τότε στα 53 κιλά. Και η αγαπημένη μου συνήθεια είχε γίνει το ζύγισμα και ταυτόχρονα να κοιτιέμαι στον καθρέφτη. Μου άρεσε πολύ να δοκιμάζω παντελόνια που φοράω όταν ήμουν 65 κιλά και να βλέπω πόσο τεράστια μου είναι. Εκείνη την περίοδο επίσης ήταν αναγκαστικό να πάω να αγοράσω καινούρια ρούχα, γιατί πλέον φορούσα small και τα παλιά μου ρούχα, όπως σας είπα, δεν μου έκαναν. Επίσης ένιωθα μεγάλη ειδονή να πηγαίνω στη μοδίστρα και να μου στενεύει τα παλιά μου παντελόνια. Και έτσι, ενώ η λογική λέει ότι θα έπρεπε να είμαι χαρούμενη, να χαίρομαι τη ζωή μου, να είμαι ικανοποιημένη από τον εαυτό μου, όχι. Το μυαλό μου συνέχισε να παίρνει λάθος τροφές. Έτσι, όπως αγόραζα λοιπόν ρούχα, έβλεπα ότι το μικρότερο νούμερο δεν είναι το small. Στις περισσότερες περιπτώσεις, το μικρότερο νούμερο ήταν το extra small. Και κάπως έτσι έβαλα στόχο από small να γίνω extra small. Το επόμενο τρίμηνο με τετράμηνο λοιπόν ήταν που έγιναν τα πιο τραγικά πράγματα. Ενώ συνέχισα να κάνω διατροφή με υγιεινά κριτήρια στην ποιότητα, άρχισα να μειώνω απίστευτα πολύ την ποσότητα. Από εκεί δηλαδή που το μεσημεριανό μου γεύμα θα ήταν 3 κολοκυθάκια βραστά, 3 καρότα και λίγο μπρόκολο, μειωνόταν σε 2 κολοκυθάκια βραστά και 2 καρότα. Προφανώς ποτέ αλάτι, για να αποφύγω την κατακράτηση υγρών.
Έπινα γύρω στα 15 ποτήρια νερό την ημέρα για τον ίδιο λόγο, να αποφύγω την κατακράτηση. Έκοψα εντελώς το ελαιόλαδο. Από εκεί που έριχνα μια κουταλιά τη σούπα στη σαλάτα μου, τώρα έτρωγα τα πάντα ομά. Καθόλου λάδι, καθόλου αλάτι. Γενικά ήταν όλα πολύ άνοστα. Δεν το συζητάμε βέβαια για το αλκοόλ, που έτσι λίγο δεν μου άρεσε, οπότε ήταν πολύ τζάμπα οι θερμίδες. Και όλη μου αυτή η συμπεριφορά με οδήγησε στο να απομακρυνθώ από τους φίλους μου, οι οποίοι με πίεζαν να φάω γιατί έβλεπαν ότι κάτι δεν πάει καλά. Τότε εγώ νόμιζα ότι απλά θέλουν να με κάνουν χοντρή, ό,τι να είναι. Η οικογένειά μου ξεκίνησε επίσης να καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά και ας ήταν μακριά, και έτσι ξεκίνησε και από εκεί η πίεση. Επίσης, εκείνη την περίοδο μου σταμάτησε η περίοδος. Είχα ξεκινήσει να κλείνομαι στο σπίτι, να μην βγαίνω καθόλου έξω, γιατί έβλεπα παντού θερμίδες, πειρασμούς και ανθρώπους που θέλουν να με κάνουν χοντρή. Νόμιζα ότι αν φάω μια μπουκιά πίτσα ή αν πιω καφέ με κανονική ζάχαρη θα γίνω αυτομάτως χοντρή. Έτσι οι μέρες περνούσαν, εγώ κλεινόμουν στο σπίτι, κάθε μέρα έτρωγα όλο και λιγότερο. Είχα μπει στο extra small πλέον, ήμουν 50 κιλά και είχα βάλει όμως και επόμενο στόχο. Να χωράω άνετα στο extra small, να μην με στενεύει. Και εκεί υποτίθεται ότι θα σταματούσα. Πλέον έτρωγα μία φορά την ημέρα. Το πρωί έπινα 3 με 4 κούπες γαλλικό καφέ για να με φουσκώσει. Το μεσημέρι βραστά λαχανικά, κάμια ομελέτα μόνο με ασπράδια και χωρίς λάδι. Και το βράδυ όταν έτρωγα αυστηρά ένα σκέτο γιαούρτι 0%. Υπήρχαν φορές που είχαμε και σταστική και μαζευόμασταν σε σπίτια φίλων για να διαβάσουμε, και εγώ πήγαινα εκεί μαζί με τα φαγητά μου. Ο Θεός να τα κάνει φαγητά αυτά. Απλά και μόνο για να μην μπω αρχικά στον πειρασμό να παραγγείλω μαζί με τους άλλους να φάω απ' έξω. Και δεύτερον, για να αποφύγω την πίεση που θα δεχόμουν από τους άλλους αν ούτε παραγγείλα απ' έξω ούτε είχα τίποτα να φάω. Είχε γίνει μια αιμονή όλο αυτό. Δεν μπορούσα να σκεφτώ να ζω χωρίς να σκέφτομαι συνέχεια το φαγητό. Τι θα φάω, πόσο θα φάω. Μέσα σε όλα αυτά είχα και τεράστιες διαταραχές ύπνου. Κοιμόμουν 4 με 5 ώρες την ημέρα, ξύπναγα το πολύ στις 7 το πρωί, γιατί δεν μπορούσα να κοιμηθώ άλλο. Επίσης, λόγω του ότι δεν είχα πλέον περίοδο, δεν είχα και όρεξη για σεξουαλική επαφή, γενικά ο οργανισμός μου έπεφτε. Τα είχε παίξει και εμένα δεν μου έκανε εντύπωση τίποτα, δεν καταλάβαινα. Χρησιμοποιούσε όσο το δυνατόν λιγότερη ενέργεια για τις λειτουργίες του. Σταματούσε όσες λειτουργίες δεν ήταν επίγον να γίνουν. Η ενέργεια ήταν περιορισμένη, προσπαθούσε να επιβιώσει. Είχε φτάσει λοιπόν Πάσχα του 2012, όταν κανόνισα ένα ταξίδι στο Βερολίνο με τους συμφοιτητές μου. Ήμουν 48 κιλά τότε, άνετη στο extra small, αλλά ο επόμενος στόχος ήταν να χάσω ακόμα 2 κιλά, έτσι ώστε να έχω το περιθώριο να ανεβοκατεβαίνω συν 2, μείον 2, χωρίς ποτέ να παρασυρθώ και να παχύνω ξανά. Μία εβδομάδα στο Βερολίνο έτρωγα ελάχιστα. Ήμουν στον δρόμο από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ και περπατούσα ασταμάτητα. Ξυπνούσα πρώτη, καθώς σας είπα ότι δεν μπορούσα να κοιμηθώ μετά τις 7. Έπαιρνα τους δρόμους και μόλις ξύπναγαν και φίλοι μου, συναντιόμασταν και κάναμε μαζί τις βόλτες μας. Μια εβδομάδα στο Βερολίνο έχασα ακόμα 1,5 κιλό. Ήμουν πολύ κοντά στο στόχο μου. Γύρισα στην Αθήνα, έμεινα εκεί μία εβδομάδα ακόμα να τελειώσουν οι διακοπές του Πάσχα και λίγο πριν φτάσουν οι μέρες που εγώ θα έφυγα για Πάτρα, μου λένε οι γονείς μου ότι δεν έχεις να πας πουθενά, αν δεν πάμε σε γιατρούς να κάνουμε εξετάσεις, να σιγουρευτούμε ότι όλα είναι καλά. Οι γονείς μου με πίεζαν πάρα πολύ. Πώς έχεις γίνει έτσι, σε χάλια, πρέπει να παχύνεις. Με πήγαν για φαγητό έξω, τσακωνόμασταν, εγώ δεν ήθελα να πάμε για φαγητό έξω. Έτρωγα μια σαλάτα με το ζόρι, μικρά νεύρα, κλάματα, ισοστρέφεια. Πήγαμε λοιπόν για τις εξετάσεις, πήγαμε για εξετάσεις αίματος, βγήκαν καλές. Απορώ και τώρα πως είχαν βγει εκείνες τις εξετάσεις αίματος καλές. Πήγαμε και στον καρδιολόγο, ο οποίος μου έκανε ένα καρδιογράφημα και μου διέγνωσε βραδικαρδία. Η μητέρα μου άρχισε να κλαίει με το που το άκουσε αυτό. Εγώ δεν είχα ιδέα τι σημαίνει. Ο γιατρός μας είχε ανησυχήσει, μας έστειλε αυτομάτως στο νοσοκομείο να κάνουμε περαιτέρω εξετάσεις. Μας είπε να μην το αφήσουμε, είναι πολύ επικίνδυνο. Εγώ ακόμα δεν είχα καταλάβει τι γίνεται. Θύμωνα με τον γιατρό που μας έλεγε τέτοια πράγματα, θύμωνα με τη μητέρα μου που έκλαιγε. Μια κατάσταση πολύ περίεργη. Πάμε λοιπόν στο νοσοκομείο, με βάζουν σε ένα κρεβάτι, μου παίρνουν ξανά αίμα για εξετάσεις αίματος και εκεί είναι 2 νοσηλεύτριες πάνω από το κεφάλι μου, φτιάχνουν εκεί το κρεβάτι, κάνουν τις δουλειές τους και αρχίζουν να συζητάνε σαν να μην είμαι μπροστά ή σαν να μην ακούω. Και να λένε πω, κοίτα το κοριτσάκι, κοίτα πως είναι έτσι, μόνο τα κόκαλα είναι. Πω, τη λυπάμαι. Πω, μπορεί και να πεθάνει αυτή. Εκείνη τη στιγμή άρχισε το σοκ, το πρώτο μου σοκ, το πρώτο μου μεγάλο σοκ. Να λέω τι γίνεται, ρε φίλε. Είμαι μπροστά, δεν με βλέπουνε. Τι είναι αυτά που λένε μπροστά μου. Φεύγουν αυτές, μετά από λίγο έρχεται ο γιατρός μαζί με 5-6 ασκούμενους. Συνεχίζει και αυτός, λες και δεν είμαι μπροστά, λες και δεν ακούω. Να λέει στα παιδιά ότι εδώ βλέπουμε μια κοπέλα που είναι στη βαρική ανορεξία, είναι πολύ επικίνδυνο. Άμα συνεχίσει και δεν τρώει, μπορεί και να πεθάνει. Οι φοιτητές της ιατρικής να κρατάνε σημειώσεις. Εγώ να είμαι με ανοιχτό το στόμα σε φάση, παιδιά, είμαι κι εγώ εδώ, ακούω τι λέτε. Εκείνη τη στιγμή άρχισα να θυμώνω. Τι ήθελαν αυτοί από μένα, τι μαλακίες είναι αυτές που λένε. Ποιος θα πεθάνει. Δεν έχω τίποτα. Ήθελα απλά να φύγω, να εξαφανιστώ από όλους. Ήθελα να τους βρίσω και να φύγω. Είχαν εξετάσεις αίματος από το νοσοκομείο, ήταν και πάλι καλές. Ποτέ δεν έμαθα αν οι νοσηλεύτριες και οι γιατροί το κάνανε αυτό αυθόρμητα
Το κάνανε επειδή τους είπαν οι γονείς μου να κάνουν κάτι να με σοκάρουνε. Ήταν τακτική του νοσοκομείου έτσι ώστε να με αφυπνίσουν. Δεν έμαθα ποτέ. Όπως και να έχει, εφόσον οι εξετάσεις βγήκαν καλές, με άφησαν να φύγω από το νοσοκομείο, δίνοντας μου απλά κάποιες συμβουλές. Γυρνώντας στο σπίτι, λοιπόν, ο πατέρας μου πήρε την πρωτοβουλία να πάρει τηλέφωνο την ξαδέρφη μου τη Σοφία, που είναι διατροφολόγος και ασχολείται γενικά με εναλλακτικές μεθόδους ιατρικής, βελονισμό, βότανα, ψυχοθεραπεία, διάφορα. Είχαν εδώ και καιρό και την πήρα τηλέφωνο να πάμε μια επίσκεψη στο γιατρείο της, να με δει. Πάμε και εκεί, λέω. Η ξαδέρφη μου δεν μασάει και πολύ, με έβαλε κάτω, με ζύγισε, μου έκανε βελονισμό, μου έδωσε βότανα, μου έβγαλε πρόγραμμα για πρόσληψη βάρους. Κανόνισε βασικά να συναντιόμαστε μία φορά το μήνα. Μέσα μου δεν συμφώνησα ποτέ σε όλα αυτά. Δεν πήρα τίποτα από αυτά θετικά, γιατί ήταν η δικιά μου ζωή. Γιατί να κατέβονταν όλοι. Θα έκανα ό,τι ήθελα. Απλά δεν έφερα αντίρρηση μπροστά τους έτσι ώστε να μην τους εξαγριώνω και από πίσω τους θα έκανα το δικό μου. Με τα πολλά γύρισα Πάτρα. Το πρόβλημα που έπρεπε να λύσω αυτή τη φορά ήταν η οικογένειά μου που ανησυχούσε. Και είχα ένα σχέδιο. Θα σταμάταγα να χάνω κιλά. Δεν θα περνά όμως κιόλας. Έτσι τους καθησύγαζα για λίγο και μετά βλέπαμε. Παράλληλα όμως έπρεπε να βρω και έναν τρόπο να κοροϊδέψω την ξαδέρφη μου, που ήταν πολύ δύσκολο. Τον πρώτο μήνα προσποιήθηκα ότι για λόγους σχολής δεν μπορούσα να ανέβω στην Αθήνα και έτσι το πρώτο μας ραντεβού ακυρώθηκε. Το δεύτερο μήνα ανέβηκα στην Αθήνα γιατί ήθελαν και οι γονείς μου να με δούνε. Πήγα στην ξαδέρφη μου. Βασικά πριν πάω στην ξαδέρφη μου ήξερα ότι θα με ζυγίσει. Έτσι, πριν πάω, πια 5 ποτήρια νερό, φόρεσα ό,τι πιο βαρύ είχα σε ρούχο. Με ζύγισε. Αφού με ζύγισε και είδε τι γράφει ζυγαριά, με κοίταξε με ένα περίεργο βλέμμα. Κατάλαβα ότι κατάλαβε τις μαλακίες που έκανα. Παρ' όλα αυτά, η ζυγαριά έδειξε 1 κιλό πάνω. Με ρώτησε πώς πάει γενικά. Της είπα όσα ψέματα είχα προγραμματίσει πριν να της πω και έφυγα. Το σχέδιο πήγαινε σταθερά καλά. Τον επόμενο μήνα ξεκινούσε η εξεταστική μου. Η μάνα μου κατέβηκε Πάτρα για να με προσέχει, να μου μαγειρεύει με αφορμή το διάβασμα. Έτσι το σχέδιο θα πήγαινε λίγο πίσω. Έπρεπε να κάνω ότι τρώω κανονικά, ότι ακολουθώ τη διατροφή της ξαδέρφης μου και ότι παρουσιάζεται κάποια βελτίωση. 2 εβδομάδες έμεινε η μάνα μου. Για 2 εβδομάδες εγώ πέταγα το μισό φαγητό από το πιάτο μου. Προσπαθούσα να μην τρώω με κοινές ώρες, έτσι ώστε να μην με ελέγχει. Τα βράδια γύρναγα απ' έξω και έλεγα ότι έφαγα έξω, οπότε κάπως έτσι το έσωζα. Τελείωσε και εξεταστική, γύρισα στους γονείς μου για καλοκαίρι. Και εκεί ήταν το πιο δύσκολο, γιατί ήμασταν για πολύ καιρό μαζί. Από το πρωί μέχρι το βράδυ με μπούκωναν. Πάλι είχαμε κλάματα, νεύρα, ήθελαν να με ζυγίσουν, εγώ δεν ήθελα, τους έλεγα ψέματα για τα κιλά μου. Πάλι ξεσπάσματα και αναγκάστηκα να βάλω ένα καινούριο στόχο. Για να σταματήσουν να ασχολούνται μαζί μου, σκέφτηκα ότι θα πάω στα 50 κιλά από τα 48 που ήμουν. Έτσι, σκέφτηκα θα δουν βελτίωση στο νούμερο της ζυγαριάς και θα σταματήσουν να ασχολούνται. Πήγα και στο γυναικολόγο, καθώς ήμουν σχεδόν 10 μήνες χωρίς περίοδο. Μου είπε και αυτός να πάρω κιλά, μου έδωσε αντισυλληπτικά για να μου έρθει με τεχνητή μέθοδο η περίοδος. Ξεκίνησα λοιπόν να τρώω. Άρχισα να τρώω λέμαργα. Χωρίς μέτρο, καμία διατροφή, κανένα πρόγραμμα. Έτρωγα ό,τι να είναι, σε τεράστιες ποσότητες. Σαν να ήθελα να πάρω 3 κιλά σε μία νύχτα, να λυθούν όλα τα προβλήματα και να μην ξαναφάω ποτέ ξανά. Πριζόταν η κοιλιά μου, πόναγε το στομάχι μου, έφτανα στα όρια εμετού. Δεν έκανα όμως. Μόνο μία φορά προσπάθησα, που μετά από ένα υπερφαγικό σοκ δεν άντεχα άλλο. Και πήγα στην τουαλέτα να κάνω εμετό. Δεν τα κατάφερα, μου φάνηκε πάρα πολύ δύσκολη διαδικασία και επίπονη. Συχάθηκα τον εαυτό μου και δεν ξαναπροσπάθησα ποτέ. Με τούτα και με εκείνα έφτασα και το φθινόπωρο, γύρισα στην Πάτρα. Όσο πέρναγε ο καιρός, εγώ πάχαινα. Όλοι μου έλεγαν μπράβο, επιτέλους, ήρθες στα ίσια σου, έχεις αδυνατήσει πάρα πολύ. Σκεφτόμουν ότι θέλουν το κακό μου. Έφτασε και ο χειμώνας, ήμουν στα 56 κιλά. Ξεκίνησα να μισώ τον εαυτό μου, σταμάτησα πάλι να βγαίνω έξω. Έβλεπα τον εαυτό μου πολύ χοντρό. Ζυγιζόμουν κάθε μέρα και έβλεπα το νούμερο να ανεβαίνει. Στεναχωριόμουν για αυτόν τον λόγο. Για να σβήσω τη στεναχώρια μου έτρωγα, πάχαινα, ανέβαινα στη ζυγαριά, στεναχωριόμουν και πάλι από την αρχή. Η περίοδος ακόμα όμως δεν μου είχε έρθει. Ο γυναικολόγος μου έλεγε να παχύνω κι άλλο. Ζυχαινόμουν. Έλεγε ότι ήμουν στα κατώτατα φυσιολογικά επίπεδα για το ύψος μου. Και σκεφτόμουν εγώ τι έλεγε, είμαι ήδη χοντρή, πια κατώτατα φυσιολογικά, δεν θέλω να παχύνω άλλο. Δεν ήξερα τι να κάνω, ένιωθα τόσο μόνη, δεν με καταλάβαινε κανείς. Όλη μέρα ήμουν νηστική, το βράδυ έτρωγα πολύ. Είχα πάρα πολύ συχνά υπερφαγικά σοκ, μετάνιωνα μετά που έτρωγα, έφτασα σε μελαγχολία. Υπήρχαν μέρες που έκανα ώρες ατελείωτες ποδήλατο, χανόμουν με το ποδήλατο για να ισοσταθμίσω αυτά που είχα φάει το προηγούμενο βράδυ. Έφτασα ξανά στα 62 κιλά σε λιγότερο από 1 χρόνο. Και πλέον κανένας δεν ασχολιόταν με το βάρος μου. Μόνο εγώ. Ήταν ο τελευταίος μου χρόνος στην Πάτρα. Ήμουν στα όρια της κατάθλιψης. Όλη μέρα σπίτι, δεν έκανα τίποτα, δεν έβγαινα, απομακρύνθηκα από όλους. Η διατροφή μου είχε τρελαθεί. Για 3 μέρες έτρωγα τα πάντα, 4 μέρες δεν έτρωγα τίποτα. Έχανα, έπαιρνα. Μέχρι το καλοκαίρι γινόταν αυτή η δουλειά. Προσπάθησα να ηρεμήσω μόνη μου. Κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά. Κατάλαβα ότι κάτι μου συμβαίνει. Κατάλαβα ότι δεν είναι λογικά αυτά από τα πράγματα που κάνω και έψαξα για τη βουλημία. Δεν ήξερα ότι υπάρχει τέτοια διαταραχή. Διάβασα τα συμπτώματα και το μόνο που δεν τέριαζε ήταν η εμετή. Σκέφτηκα να πάω σε ψυχολόγο, αλλά ούτε τα χρήματα είχα, ούτε τη διάθεση να εμπιστευτώ ξανά κάποιον. Θα τα κατάφερνα μόνη μου.
Εκείνη την περίοδο ήταν που έφυγα από την Πάτρα, πήγα στη Γρανάδα Εράσμους. Πίστευα ότι θα άλλαζε σελίδα στη ζωή μου η εναλλαγή του τόπου διαμονής, αλλά όχι. Πήρα μαζί μου τις διατροφικές μου διαταραχές. Εκείνη την περίοδο χώρισα κιόλας. Ήμουν σε ένα ξένο μέρος, η μελαγχολία μεγάλωσε. Κανένα νόημα για ζωή. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν το φαγητό. Ήταν μια σχέση πάθους. Μόνο ο χρόνος κατάφερε να μου απαλύνει τις πληγές. Γύρισα ξανά στην Ελλάδα, αυτή τη φορά στην Αθήνα. Έμεινα με την οικογένειά μου, τους φίλους μου. Ξεκίνησα να κάνω πράγματα, να γεμίζω τη μέρα μου με διάφορες ενασχολήσεις. Άρχισα να ανεβαίνει η ψυχολογία μου, άρχισα να παίρνω αγάπη, ενδιαφέρον και κάπως έτσι χαλάρωσα, αφέθηκα και ξέχασα. Ξέχασα να ασχολούμαι με το φαγητό. Δεν ασχολήθηκα ποτέ ξανά με δίαιτες, δεν ξανά έψαξα για δίαιτες. Και αυτή τη στιγμή, 3 χρόνια μετά, είμαι στα 58 κιλά. Δεν πρόκειται να ξανακάνω δίαιτα. Μην κάνετε δίαιτες. Σήμερα έχω ξεπεράσει όλα αυτά που κάποτε ήταν η καθημερινότητά μου και δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να ζει χωρίς αυτά. Χωρίς το βιβλιαράκι με το τι έφαγα σήμερα. Χωρίς το βιβλιαράκι με τις ποσότητες και τις θερμίδες. Χωρίς το βιβλιαράκι συνταγών. Πλέον δεν μετράω θερμίδες, δεν μετράω ποσότητες. Απλά προσπαθώ να είμαι χαρούμενη. Τρώω όταν πεινάω, δεν τρώω αν δεν πεινάω. Ακόμα δεν έχω καταλάβει πώς έχει παγίδευσει το μυαλό μου τότε. Και πώς γίνεται να σκεφτόμουν όλα αυτά τα πράγματα και να περνούσα στον εαυτό μου για λογικό. Θέλω να ευχαριστήσω το σύμπαν, γιατί αυτά που σας περιέγραψα τώρα διήρκησαν περίπου 2 με 2,5 χρόνια και ήταν ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα για διατροφικές διαταραχές. Υπάρχουν κορίτσια γύρω μας που παιδεύονται για δεκαετίες και κάποιες από αυτές δυστυχώς καταλήγουν στο θάνατο. Αν δεν ήταν οι γονείς μου να με πιέσουν και πολλές φορές να πάρουν αποφάσεις για μένα, και αν δεν ήμουν κι εγώ χαμηλών τόνων και σχεδόν καθόλου αντιδραστική, ώστε να τους ακούω, δεν ξέρω αν θα τα είχα καταφέρει. Και πάλι όμως θέλω να ευχαριστήσω τη ζωή, γιατί ακόμα και αυτό το γεγονός ήταν μια εμπειρία που με έκανε πιο δυνατή και συνειδητοποιημένη. Αν έχετε στον κύκλο σας ανθρώπους με διατροφικές διαταραχές, προτείνω να απευθυνθείτε σε κάποιο ψυχολόγο και διατροφολόγο, γιατί το άτομο εκείνη την περίοδο είναι αρκετά εύθραυστο και θέλει ιδιαίτερη προσοχή το πώς θα το χειριστείς. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρουσα η ιστορία μου και ελπίζω να είναι ένα παράδειγμα προς αποφυγή για τα νέα κορίτσια. Και μην ξεχνάτε να αγαπάτε το σώμα σας και τον εαυτό σας. Και αν δεν το αγαπήσετε εσείς, δεν θα το κάνει κανένας άλλος. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας!